Πολλές ιστορίες. Φαντάζεσαι τώρα. Μικρός όταν ήμουν και στο Καραϊσκάκι, όταν ξεκίνησα να πηγαίνω μόνος μου, έπαιρνα το λεωφορείο από το Παγκράτη και πήγαινα στο Καραϊσκάκι. Έβλεπα το πρώτο ημίχρονο, έλεγα στον πατέρα μου και θυμάμαι ότι πηγαίνω να παίξω μπάλα. Έτσι πήγαιναμε και στις πλατείες. Πήγαινα, έβλεπα το πρώτο ημίχρονο, με το που τελείωνε έφευγα τρέχοντας, έπαιρνα το λεωφορείο και γύρναγα σπίτι και το παιχνίδι ήταν περίπου στο 70. Και δεν κατάλαβα τίποτα, ότι πήγα και παίξα μπάλα και βλέπα μόνο ένα ημίχρονο για να μπω έστω να δω ένα ημίχρονο. Μου αρκούσε αυτό. Εσύ βλέπεις διαφορά στο παλιό Καραϊσκάκι με το καινούριο, ας πούμε, ο κόσμος είναι αλλάζουν. Εντάξει, αλλάζει και όλα, η κοινωνία γενικά αλλάζει, έχουν αλλάξει. Διαφορετικά ήταν παλιά, διαφορετικά είναι τώρα. Εγώ είμαι λίγο ρομαντικός και μου άρεσε το παλιό, έτσι, μου άρεσε πιο πολύ, όχι σαν γήπεδο. Η φιλοσοφία του κόσμου, έτσι, που αγαπούσαν πιο πολύ την ομάδα. Τώρα βλέπεις έρχονται και λίγο άσχετοι στο γήπεδο, έρχονται κάποιοι που και καλά είναι μόδα και λένε πάμε στον Ολυμπιακό ή στον μπάσκετ, ας πούμε, αν δεις, είναι τελείως διαφορετικός ο κόσμος. Εγώ προτιμούσα τον απλό τον κόσμο, το λαϊκό, έτσι το είχα συνδυάσει το γήπεδο και τον Ολυμπιακό. Ήδη το Μαρακανά έβγαλε τις φθηνές θέσεις που ήταν από κάτω που ήταν όρθια. Ναι. Στο Μαρακανά έχασε μεγάλο νούμερο. Δηλαδή παλιά που μπορούσε να μπει 200.000 κόσμο, τώρα πήγε 80. Ναι, λόγω... αλλά ήταν εισιτήριο παράδειγμα. Εάν ένα εισιτήριο πάνω είναι 50, εκεί θα ήταν 5 ευρώ ή 10 ευρώ για να μπει ο φτωχό. Ναι. Ήταν η όρθιο. Εσύ έβλεπε 90 λεπτά όρθιο. Δεν είχε... Καταλαβαίνω. Αλλά είχε θέση σου εκεί. Έχει τύχει ταξίδι να φύγουμε να πάμε από εδώ στην Νορβηγία που παίζαμε με τη Ρόζεμπορκ. Αλλάξαμε 2 αεροπλάνα και μετά πήραμε τρένο από το βράδυ και ταξιδεύαμε όλο το βράδυ με τρένο για να φτάσουμε στο Τρονχάιμ που είναι στο Διόλτιμάνα, εκεί Βόρειο Πόλο, τέρμα Θεού. Και είχαμε λεφτά, είχαμε βγάλει ειστήρια. Το βρήκανε το Άι Βασίλης εκεί. Πέρασε και μας χαιρέταγε. Και είχαμε βγάλει ειστήρια μόνο για να πάμε. Το πιστεύεις? Δεν είχαμε λεφτά για να γυρίσουμε. Ήμασταν μια παρέα 5 άτομα και Τσουκαλάς ήταν μαζί τότε με κάτι φίλους. Είχαμε βγάλει ειστήρια μόνο για να πάμε. Και λέμε πώς θα γυρίσουμε. Λέμε θα πάμε στο ξενοδοχείο της ομάδας. Ήταν τότε ο Μπάγκεβιτς προπονητής. Και θα τους πούμε, κύριοι, εδώ είμαστε. Ήρθαμε, δεν έχουμε να γυρίσουμε. Ή μας παίρνετε με το τσάρτερ με την ομάδα μαζί δωρεάν, ή μένουμε εδώ. Και πραγματικά φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Και λέμε, ήταν τότε μια κοπέλα του Μπάγκεβιτς, η Αγγελική Ηλία. Αυτή τα μετέφερε. Λέει, είναι τα παιδιά, λέει, και δεν έχουν να γυρίσουν. Αν ζητάνε να τους πάρετε μαζί. Γυρνάει ο Μπάγκεβιτς έτσι, μας κοιτάει και βλέπει ποιοι ήμασταν. Ήμασταν όλοι εντωμεταξύ ένας και ένας. Κουνάει το κεφάλι ο Μπάγκεβιτς και λέει, εντάξει, λέει, θα τους πάρουμε. Δεν θα τους αφήνουμε. Θα μέναμε εκεί, στο Βόρειο Πόλο. Ο Μπάγκεβιτς σε αυτά τα πράγματα, δηλαδή. Είναι... Εντάξει, ο Μπάγκεβιτς ήταν τότε που τον πήραμε. Είναι μορφή στο Ολυμπιακό. Ήταν προσωπικότητα και αυτός, ό,τι και να λέμε. Όπου και πήγε ο Μπάγκεβιτς, έχει αλλάζει ριζικά. Ας πούμε. Ναι, ήταν στην ΑΕΚ, έπαιξε και καλή μπάλα. Ο Ολυμπιακό άλλαζε πολύ την εισιτία του Μπάγκεβιτς. Το προπονητικό κέντρο δεν ήταν έτσι όπως βλέπεις τώρα. Γενικά αυτός. Ο Μπάγκεβιτς πήγε στο ΠΑΟΚ και άλλαζε ριζικά. Με αυτόν πήραμε τα πρώτα πρωταθλήματα τότε με τον Κόκαλη. Έτσι, βοήθησε πάρα πολύ στην αναγέννηση της ομάδας. Αυτό φτιάχνει όλα. Δηλαδή, πώς μπορεί να φτιάχνει μια ομάδα. Λίγο, δεν ακούω πια για το. Έχει μεγαλώσει τώρα. Εντάξει. Αλλά είναι στο ποδόσφαιρο. Είναι σοβαρό. Ήταν. Γιατί μπορεί να κουράζεις λόγω. Εντάξει, μεγαλώνεις. Ηλικία για αυτά, κουράζεις. Είναι σαν το. Είναι κουραστική. Εάν εσύ ήταν να ξεκινήσει τώρα. Θα έκανε όλα αυτά που έκανες όταν ήσουν μικρό, ας πούμε, να πάει να δει ένα ημίκρονο μόνο το. Είναι τώρα πια κουραστικό. Δεν μετανιώνω για ό,τι έχω κάνει. Δηλαδή, πραγματικά τα θυμάμαι τώρα και με χαρά, ας πούμε, έτσι, τι τρέλες έχουμε κάνει για αυτή την ομάδα. Αυτή ήταν η αγάπη μας. Αυτό είχαμε από μικρή με τον Ολυμπιακό. Δεν βρήκαμε τίποτα χειρότερο. Εντάξει, μια χαρά είμαι, χαρούμενος είμαι. Μας λείπει δύο ιστορίες καλές που πέρασα. Μας λείπει μία που δεν είχαμε πώς να γυρίζουμε. Πες μας κάτι που ήταν ωραίο, που φτάσανε εκεί, βρήκανε Έλληνες και λένε καθίστε εδώ, θα φάτε ό,τι θέλει, ό,τι... Καλά, τέτοια πάρα πολλά. Πηγαίνουμε, μας ξέρουν κιόλας, είμαστε και αναγνωρίσιμοι τώρα πλέον. Δηλαδή, να πάω μια εκδρομή
Ας πούμε, να έχω μαζί παράδειγμα κανένα Τσουκαλά, κανένα Τονάκι. Εσύ ο Τσουκαλά. Αυτός πρέπει να είναι καλός τύπος. Ωραίο, πολύ ωραίο τύπο. Αυτούς έχουμε μεγαλώσει μαζί, είμαστε σαν αδέρφια. Αλλά εσύ, όπου υπάρχει ένα Ολυμπιακός, ένα, δεν χρειάζεται δεύτερο. Όποια πόλη, πάμε να λέμε μια πόλη στην Ισλανδία και έχει ένα Έλληνας εκεί, παντρεμένο με μια Ισλανδική, πώς το λένε. Και αυτός ο άνθρωπος σε ξέρει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην σε ξέρει. Έτσι, εσύ και ο Τσουκαλάς. Μου συμβαίνει πάρα πολλές φορές. Εντάξει, δεν θα σου πω και στο εξωτερικό, όταν πάμε για τον Ολυμπιακό, θα πέσουμε σε Ολυμπιακούς γνωστούς. Στην Ελλάδα, μπορεί να πάω στην άλλη άκρη της Ελλάδας, να πάω κάπου διακοπές, να έχω πάει ή χειμώνα ή καλοκαίρι, έτσι. Στο πουθενά, ρε παιδί μου, και να βρούμε 2 άτομα έτσι, σε ένα μαγαζί και να πάμε και να κάτσουμε να πάρουμε καφέ και να σου πούνε Νίκο, τι κάνεις, πώς από εδώ, ξέρω εγώ. Κοίτα, έχει τύχει πάρα πολλές φορές. Όλοι οι Ολυμπιακοί του κόσμου ξέρουν το Μαρινάκι, εσύ και ο Τσουκαλάς. Εντάξει, όχι ακριβώς, δεν είναι έτσι ακριβώς. Μπορεί να είναι η σειρά να μην είναι αυτή. Να ξέρουν εσείς πριν από το Μαρινάκι, να είναι πριν. Ναι, εντάξει. Γιατί είσαστε πιο πολλά χρόνια. Εντάξει, ναι, μας ξέρει όλος ο κόσμος τόσα χρόνια. Αναγκαστικά εκτιθόμαστε στον κόσμο. Δεν μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά. Οπότε μας έχουν μάθει. Αυτό είναι το καλό τη σειρευτά. Έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του αυτό. Εντάξει, όλοι όπως όλοι. Και το παιδί μου έχει τα καλά και τα κακά του. Ναι. Και εγώ τα καλά του το φυλάω και τα κακά του βαράω. Τι να κάνω. Καταλάβες, έτσι είναι. Αλλά εσύ ειδικά είσαι, ας πούμε, έχεις μια μπλούζα εκεί που έχει έναν άνθρωπο που έχει ήδη φύγει, αλλά είναι έναν άνθρωπο που έχει ιστορία στο Ολυμπιακό. Και το άλλο είσαι εσύ, στα 100 χρόνια το Ολυμπιακό. Κάνει έτσι για να φανεί λίγο. Ναι. Καταλαβες, εσύ θες δεν θες. Βγάλανε μια πολύ ωραία μπλούζα στο σύνδεσμο στην Παγκράτη. Έχουν βάλει από τη μία εμένα, από την άλλη τον Ατήλιο. Έχουν τον Μπαρθενώνα και για τα 100 χρόνια έτσι επαιτειακή πέρσι. Μια πολύ ωραία μπλούζα. Χάρηκα πολύ έτσι που την έβγαλαν και μου την έκαναν δώρο τα παιδιά. Γι' αυτό σε καλέσαμε σήμερα, γιατί θέλουμε δεν θέλουμε, μας αρέσει δεν μας αρέσει, δηλαδή γιατί σε θεωρώ άσχημο. Θα μπορούσε να κάνει κάτι να είναι. Λίγο να με κάνει πιο όμορφο. Άμα ένα χορηγό να σε φτιάξει λίγο. ναι. Να γράφει εδώ αντί να σε φτιάξει. Δεν ξέρω εσύ, αλλά αυτός τώρα τελευταίο πιστεύει ο ίδιος ότι είναι ωραίος τύπος. Όχι, έτσι λένε όλοι. Έτσι λένε όλοι. Και εγώ μαζί σου, και εγώ είσαι πολύ ωραίος. Στέλνουν μηνύματα στο κανάλι να λένε τι ωραίο. Όλοι για σένα μιλάνε. Ναι, ότι είσαι πιο όμορφος. Κοίτα, σαν δεις που θα πουλάει τώρα πολύ αυτή την μπλούζα από το Άνιμα Πάντος. Και θα γεμίσει, θα γεμίσουν τα γήπεδα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίο. Αυτά είναι που περνάμε. Νικόλα, την είσοδο σου στο φουτσιβόλι, που είσαι κάποια στιγμή ήσουν από το στόπ. Ναι, εντάξει. Τώρα δεν είσαι παίξαμε καλά. Τώρα μεγαλώσαμε λίγο, το αφήσαμε. Το φουτβόλι το μάθαμε αφού σταματήσαμε το ποδόσφαιρο, που έτσι μεγαλώσαμε και κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουμε. Πιο πολύ από το φίλο μας τον Λουτσιάνο. Τον είχα βρει σε μια παραλία εδώ στη Βουλιαγμένη στον Αστέρα, που πηγαίναμε τότε και βλέπαμε και πέσανε. Και το ζηλέψαμε. Λέμε ωραίο είναι, από ποδόσφαιρο ήμασταν. Λέμε να το δοκιμάσουμε. Εύκολο είναι, κάτσε να το δοκιμάσουμε. Λέω εύκολο θα είναι. Μπήκαμε λοιπόν και εμείς στην άμμο να δοκιμάσουμε. Αλλού πατάγαμε και αλλού βρισκόμασταν. Πέφταμε κάτω. Λέμε τι γίνεται εδώ πέρα. Εντάξει, είναι κάτι τελείως διαφορετικό από το ποδόσφαιρο. Αλλά είναι ένα άθλημα που πραγματικά το αγάπησα πάρα πολύ. Έπαιξα πάνω από 15 χρόνια. Αρκετά χρόνια έτσι σε υψηλό επίπεδο. Εγώ με τα παιδιά μου, όλη την παρέα. Δοκιμάζει. Ναι, κολλάει. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, αλλά είναι δύσκολο δυστυχώς, και γι' αυτό και δεν έχει την ανάπτυξη που θα έπρεπε στην Ελλάδα. Θα μπορούσε να είναι και καλύτερα. Σα έρθει τα πατήματα του, αλλά λέω, το θυμάσαι πέρσι. Ναι. Που εσύ δεν είχες παίζει πέρσι, άντε είχε παίζει μία φορά μαζί μας. Σε 365 μέρες εσύ έπαιζε μία μέρα. Πραγματικά ναι, ήρθα τελείως απροπόνητος, έτσι ήρθα για την παρέα που με φώναξες. Αλλά εγώ το φώνω, λέω Νίκο, αποκλείεται να περάσει τη χρονιά και εσύ να θα παίζει ούτε ένα τουρνουά. Ελάτε θα βρούμε τρόπο. Και επειδή ο Νίκο σήμερα παίζει κάθε μέρα πάντελ, γυμνάζεται κάθε μέρα, νομίζω ότι ήταν από τις καλύτερες σου χρονιά. Αυτά τα 3 παιχνίδια που έπαιζε εσύ μαζί μας. Γιατί
Γιατί σε φυσική κατάσταση ήταν πιο αδύναμο. Εδώ ήταν λίγο. Ήταν και βαριά η άμμος, ναι, που σε δυσκολεύει. Αλλά είδες που είναι ένα άθλημα που θέλει τη φυσική του κατάσταση. Σίγουρα. Πολύ. Θέλει πολύ. Όλα τα αθλήματα και μακάρι όλος ο κόσμος να είναι στον αθλητισμό. Δηλαδή, είμαστε πολύ τυχεροί που ήμασταν στον αθλητισμό όλοι μας. Και οι τρεις μας, που άλλος ο Κλέιτον, εντάξει, τον θαυμάζαμε σε υψηλό επίπεδο, αλλά και εγώ που έπαιξα αεραστεχνικά ποδόσφαιρο και μετά το ποδοβόλεϊ και τώρα έχω το πάντελ που είναι και η δουλειά μου και παίζω, μακάρι όλος ο κόσμος να μπορεί να είναι κάθε μέρα στον αθλητισμό και να μην είναι σε άλλες βλακίες που πάνε οι νέοι σήμερα και κάνουν. Είναι ο ψυχολόγος σου, είναι ο γιατρός σου, είναι ο... Ψυχοθεραπεία, υπάρχει καλύτερο πράγμα. Όποιος κάνει αθλήματα δεν βοηθά στην υγεία σου, δηλαδή, ό,τι καλύτερο να είσαι στον αθλητισμό. Μακάρι όλα τα παιδιά του κόσμου να είναι στον αθλητισμό. Εγώ και να μην είναι σε ένα κομπιούτερ και να παίζουν ή να μπλέξουν με άλλα πράγματα. Καλό είναι και η τεχνολογία, βοηθάει σε πολλά πράγματα. Σίγουρα, όμως, με μέτρο. Με μέτρο, σωστά. Όχι, εγώ κοίτα, χαίρομαι πάρα πολύ όταν πάω το παιδί μου, όπως και χθες, εκεί στο γήπεδο της Γλυφάντα, το δημοτικό γήπεδο της Γλυφάντα, και βλέπω εκεί να έχουν 4 ομάδες. Σε 2 γήπεδα μοιράζουν 4 ομάδες στα γήπεδα. Είναι ο Ολυμπιακό Γλυφάντα, είναι η Γλυφάντα, είναι η... Πώς το λένε οι άλλοι που ήταν το Φυλακούρι, το Παζιάννα, το Παζιάννα που ήταν εκεί και ο Ποσειδώνη Γλυφάντα. Και παιδιά 10 χρονών και βλέπουμε εκεί το γήπεδο και έχει 150 παιδιά εκεί να τρέχουν, να φωνάζουν, να τρέχει μια μπάλα από εδώ. Δηλαδή, άνθρωποι, αυτή είναι η σωτηρία. Αυτά τα παιδιά δεν θα μπλέξουν με ναρκωτικά. Θα μπλέξουν, αλλά λιγότερο. Σίγουρα. Καταλαβες, να είναι οι άνθρωποι που σίγουρα από εκεί δεν θα είναι ποδοσφαιριστές όλοι, αλλά θα έχουν μια υγιεινή ζωή, θα τρέχουν, θα πάνε στην παραλία. Το άλμα, το να είναι ποδοσφαιριστής ή να μην είναι δεν μας νοιάζει κιόλα. Και δεν μας νοιάζει κιόλα. Θέλουμε να είναι καλοί ανθρώπους. Να έχουμε μια καλή κοινωνία. Δεν είναι απαραίτητο να παίξουν όλοι στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό, έτσι. Το να είσαι στον αθλητισμό όμως είναι πολύ σημαντικό. Να ξυπνάει το πρωί και να πάει να τρέχει το 2 χιλιόμετρα τα δικά σου, να είσαι καλύτερο, να μην χρειάζεται γιατρό, να μην χρειάζεται φάρμακα, να μην χρειάζεται βιταμίνα, να μην χρειάζεται. Καταλαβαίνεις, αυτή είναι η ζωή. Βέβαια. Να μπορεί να πάρει τηλέφωνο ένα φίλο, να μιλήσουμε, να πάμε να πιούμε ένα καφέ. Τώρα έχουμε μπλέξει σαν κοινωνία αυτά τα σύννεφα, τι πρέπει να πάω στο ψυχολόγο, όχι ότι δεν πρέπει να πάμε, αλλά όσο είχαμε φίλοι, μιλάγαμε με το φίλο και τελειώσαμε τα προβλήματά μας. Μας είπαν οι 2-3 μαλακίες ο φίλο, αλλά τώρα δεν έχουμε χρόνο ούτε να πιούμε ένα καφέ με το φίλο. Ναι, πραγματικά. Νικόλα, είπες κάτι τώρα που πάντα το σκέφτομαι εγώ αυτό και θα σου κάνω μια ερώτηση. Εσύ είπες, δεν είναι απαραίτητο δεν χρειάζεται να παίζεις στο Ολυμπιακό ή στο Παναθηναϊκό. Πάντα το λένε αυτές οι 2 ομάδες, Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός. Η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ πιστεύεις, ας πούμε, είναι σε πιο... Δηλαδή, ο αντίπαλος, οι 2 αντίπαλοι είναι αυτοί. Παραδοσιακά στην Ελλάδα αυτές ήταν οι πιο μεγάλες ομάδες. Και η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ είναι και αυτές εξίσου πολύ δυνατές ομάδες. Απλά παραδοσιακά από παλιά ήταν. Πρέπει να σημαντεύεις κάπου, έτσι δεν είναι. Εάν πρέπει να σημαντεύεις κάτι, σημαντεύεις το πράσινο και όχι το κίτρινο. Όχι, γιατί ακούς πάντα, εντάξει, εγώ ήμουνα αντίπαλος πολλά χρόνια. Και πάντα ακούς, ξέρεις αυτό. Και από εκεί ακούει για το Ολυμπιακό. Είναι. Έτσι είναι. Είναι η μέρα και νύχτα. Νομίζω σε όλες τις χώρες είναι οι 2 μεγάλες ομάδες. Πας στη Τουρκία που ήμουν εκεί, είναι η Γαλατά, Φενέρ. Υπάρχει η Μπεσίκτας που είναι και ίσως top και πολύ καλή ομάδα και με τον κόσμο, πιστεύω για μένα, ίσως το καλύτερο κόσμο στο γήπεδο που έχω παίξει εκεί, φανταστική ατμόσφαιρα. Αλλά όταν ακούς Φενέρ Γαλατά, αυτό είναι το ντέρμπι της Τουρκίας. Ναι. Και πιστεύω εδώ είναι αυτή. Ναι, εδώ είναι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ξεκάθαρα. Πάμε τώρα, Νικόλα. Το γυρίσματα στο πάντελ που κολλάει. Το πάντελ πώς μπήκε στη ζωή μας. Κοίτα εδώ.
Το πάντελ είναι ωραίο μπλούζα. Είναι ωραίο. Σε ευχαριστώ. Την κρατάω. Να την κρατήσεις, βέβαια, είναι δώρο. Εντάξει, γιατί ο μοντέλο πρέπει να κρατάει το. Έτσι δεν έφερε εδώ μόνο για σένα τώρα. Κλέιτον, θα φέρω και μία για σένα, φίλε. Εντάξει, να μην σε αφήσω παράπονα. Να είναι και πράσινη. Όχι, πράσινη δεν φτιάχνεται. Δεν φτιάχνεται πράσινη. Καλά, εννοείται αυτό ότι δεν υπάρχει πράσινη. Το πάντελ, όταν ξεκινήσαμε τότε με το ποδοβόλεϊ, στην αρχή, αν θυμάσαι, πέσαμε μόνο το καλοκαίρι. Τα πρώτα χρόνια. Και μετά το χειμώνα δεν ξέραμε τι να κάνουμε για να γυμναστούμε. Παίζαμε κανένα 5-5 και παρέα έχουμε παίξει και αυτά. Και ξαφνικά κάπου είδαμε το πάντελ. Εμένα μου άρεσε η ρακέτα, έπαιζα στην παραλία ρακέτα έτσι και έπαιζα και καλά. Και το είδα πολύ ενδιαφέρον σαν παιχνίδι. Και λέω, για να το δοκιμάσουμε. Και ξεκίνησα έτσι δειλά-δειλά να παίζουμε. Είχαμε και τον Μάριο, το φίλο μας, τον Μπαρτσελό, που είναι ο θρύλος του αθλήματος στην Ελλάδα.